Κούρας είναι μαζί μας, το Μεάρχης Οικονομικών της Νέας Δημοκρατίας, βουλευτής Φθιώτιδας και πρώην αναπληρωτής υπουργός Οικονομικών. Καλή σας ημέρα, κύριε Σταϊκούρα. Καλησπέρα. Μας στεναχώρησε χθες η ομάδα μας, δυστυχώς. Κακή εμφάνιση της ΑΕΚ, να τα πούμε και αυτά έτσι. Λοιπόν, συγχαρητήρια να πούμε και στον Ολυμπιακό που πέρασε μια χαρά από το Βελιγράδι. Κύριε Σταϊκούρα, δεν τα πήγαμε καλά με την έξοδο. Δεν είναι ένα θετικό βήμα η δοκιμαστική αυτή έξοδο της χώρας στις αγορές. Πρώτα απ' όλα, η χώρα μετά από 3 χρόνια βγήκε και πάλι στις αγορές. Χάθηκαν 3 χρόνια που θα μπορούσε υπό άλλες συνθήκες και με άλλη φυσικά κυβέρνηση η χώρα να βγει στις αγορές με πιο ρεαλιστικούς όρους. Να πάμε όμως επί της ουσίας αυτής της έκδοσης, θα μου επιτρέψετε να αναδείξω 5 διακριτά συγκεκριμένα επιχειρήματα. Παρακαλώ. Αντλήθηκαν συνολικά 3 δισεκατομμύρια ευρώ, όσα και τον Απρίλιο του 2014. Μόνο που τότε όλο το ποσό αφορούσε νέα έκδοση, ενώ σήμερα νέο χρήμα, νέα έκδοση είναι μόλις το 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ, δηλαδή μόλις τα μισά. Δεύτερον, προσφέρθηκαν 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ όταν τον Απρίλιο του 2014 είχαν προσφερθεί υπερδιπλάσια χρήματα, υπερδιπλάσιο ποσό. Τρίτη παρατήρηση. Η εξαγορά του ομολόγου του 2014 έγινε πάνω από την ονομαστική αξία, στο 102,6% της ονομαστικής αξίας, επιδοτώντας ουσιαστικά το νέο επιτόκιο, με αποτέλεσμα να αυξάνεται το πραγματικό κόστος δανεισμού, το πραγματικό κόστος δηλαδή της έκδοσης, και να διαμορφώνεται επί της ουσίας στο επίπεδο του 2014. Τέταρτη παρατήρηση. Η απόδοση με την οποία δανειστήκαμε είναι πολλαπλάσια του κόστους δανεισμού της χώρας αυτή τη στιγμή μέσα από τη δόση του δανείου. Πενθυμίζω ότι αν υπήρχε ο χρηματοδοτικός προγραμματισμός του μνημονίου, η χώρα θα έπρεπε να έχει εισπράξει 15 δισεκατομμύρια ευρώ επιπλέον από τις δόσεις του δανείου με κόστος γύρω στο 1%. Τώρα βγήκαμε στις αγορές για 3 δισεκατομμύρια με κόστος που υπερβαίνει το 4,5%. Τέλος, αυτό το κόστος, η απόδοση της έκδοσης, διαμορφώθηκε σε υψηλότερο επίπεδο από αυτό που δικαιολογεί το διεθνές οικονομικό περιβάλλον. Ξέρετε πολύ καλά ότι έχω μια χαλαρή νομισματική πολιτική παγκοσμίως, που σημαίνει χαμηλά επιτόκια και προγράμματα ποσοτικής χαλάρωσης, αλλά και σε υψηλότερο επίπεδο από το κόστος δανεισμού άλλων ευρωπαϊκών χωρών που ήταν σε μνημόνια ή δεν ήτανε. Πορτογαλία, Κύπρος, Ιταλία θέλετε, Ισπανία, όποια χώρα και να επιλέξετε. Με λίγα λόγια, τα ελληνικά ομόλογα, αποκλεισμένα από το πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης, δεν ακολούθησαν τα ευρωπαϊκά στη μείωση των αποδόσεων. Άρα το επιτόκιο θα έπρεπε να ήταν χαμηλότερο. Και αν υπήρχε θετική αξιολόγηση από τους θεσμούς για τη βιωσιμότητα του χρέους και η χώρα είχε ενταχθεί και στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης, οι όροι θα ήταν ακόμα καλύτεροι, που δυστυχώς αυτό δεν έγινε με αποκλειστική ευθύνη της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ. Παρ' όλα αυτά, αυτό το οποίο λέει και η κυβέρνηση, κύριε Σταϊκούρα, είναι ότι. Εγώ, μάλλον δεν το λέει η κυβέρνηση, θα το πω εγώ. Εδώ που έχουμε φτάσει, με αυτά τα όσα πέρασε η χώρα και έχει περάσει τα τελευταία 2,5 χρόνια, είναι ένα βήμα προς την καλή πλευρά, προς τη θετική κατεύθυνση. Αυτό δεν αναγνωρίζετε με αλφαγιώτα? Θα είδατε από τις ανακοινώσεις που έχει κάνει ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, το κόμμα, και εγώ προσωπικά την τελευταία εβδομάδα, ότι εμείς δεν επιδιδόμαστε σε καταστροφικό παιχνίδι, όπως ακραία και τυφλά έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ. Και έχουμε δηλώσει έγκαιρα ότι θα ήταν ένα θετικό βήμα για τη χώρα να μπορέσει να βγει μετά από 3 χρόνια στις αγορές με ρεαλιστικούς όρους. Βεβαίως χάθηκαν 3 χρόνια. Σε κάθε περίπτωση όμως, η επάνωδος στις αγορές πρέπει να αποτελέσει βήμα μιας δομημένης στρατηγικής, πρέπει να γίνει με ασφάλεια και διαχρονική συνέπεια και να μην είναι μια ευκαιριακή κίνηση για λόγους επικοινωνιακούς και κομματικούς. Και να σας πω και κάτι. Παρακολούθησα χθες την κυβέρνηση, τον Υπουργό Οικονομικών, να θριαμβολογεί για αυτή την έκδοση. Μα ο ίδιος, ο νυν Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Τσακαλώτος, το 2014, όταν η προηγούμενη κυβέρνηση έβγαινε στις αγορές και τότε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο υποστήριζε ότι το χρέος είναι βιώσιμο, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που σήμερα χαρακτηρίζει το χρέος εξαιρετικά μη βιώσιμο, δήλωνε, και έχω τη δήλωση μπροστά εντός εισαγωγικών, ότι η έξοδος στις αγορές, με δεδομένο ότι το χρέος παραμένει μη βιώσιμο, απαντά στα πολιτικά και επικοινωνιακά προβλήματα της κυβέρνησης και έρχεται να στηρίξει μόνο το νέο success story. Αυτά λέει ο κ. Τσακαλώτος τότε. Και σήμερα θα αμβολογεί. Ο κ. Χρήστος Σταϊκούρας, του Μεάρχης Οικονομικών της Νέας Δημοκρατίας και βουλευτής Φθιώτιδας, επίσης πρώην αναπληρωτής υπουργός Οικονομικών. Ευχαριστώ για τη συνομιλία, κ. Σταϊκούρα.